φωτοβολταϊκά στο χωράφι, net metering, στα περιβόητα δεκαράκια, όπου εδώ έχουμε 5.500 αγρότες που θα κάνουν wow από ένα δεκαράκι ή από ένα εικοσαράκι. Τι άλλο δείχνει ότι πραγματικά έχει γίνει ένας πολύς δώρος για το τίποτα, απλώς για να ρηχτεί στάχτη στα μάτια των αγροτών. Το γεγονός ότι, όπως λέω και εκτιμάω εγώ σήμερα και εκτίθομαι δημόσια σε αυτή την πρόβλεψη που θα κάνω, το 30% των επιλεγμένων για την επιδότηση θα τα παρατήσουν και δεν θα τα κάνουν.